Λοιπόν, ναι, γράφει. Μπορούμε να τραβήξουμε και το βράδυ, αν θέλει. Το μέρ που να στα τζάβα τραβάτε να κάνει. Χαδιά τραβάω, πες κάτι. Πες κάτι ρε. Εγώ. Ναι. Πες κάτι. Και τα γυαλιά γιατί τα φόρεις τώρα. Είσαι μαλάκα. Άλλαξε πλάνο, δεν σε συμφέρει. Κάνε μπαμπά. Ό,τι να είναι. Πού πας, έρχεσαι? Τώρα βλέπουμε το φου. Έλα, να παίξουμε ποδόσφαιρο. Φου, πες κάτι ρε. Από εδώ τραβάει και ήχο. Τραβάει και ήχο. Ναι, τώρα βλέπεις παραστήσεις. Και τώρα δούμε τα παιδιά παίζει. Ω, μιλάμε για Ροναλντίνιο φάση. Θα σου βαράει. Τι είναι αυτό? Έλα, τι θα κάνεις τα περισσότερα. Το βρίσκω. Θα δω πιο κουνιέται. Το λιγάρι είναι. Ω, ρε, πούσι, το γράψεις αυτό. Αυτό ήταν πολύ ωραίο. Το γράψεις Θεό. Ναι, ναι, το γράφω. Ναι, το γράφω. Το γράφω. Έλα, μαλάκα, την πώς θα κάνεις. Γραμμένο το. Πάμε για επαγγελματίες. Ρίξεις και αυτό. Έλα. Το κάνει και μέσα. Στοκάρει και μέσα. Έλα. Ο τηλεοπτικός χρόνος είναι πολύτιμος, κάντε κάτι καλό. Έκλανα σοφιτό, εντάξει. Εδώ βλέπουμε το superstar που έβαλε τον γκολ. Γιώργο. Κάνε αυτό που κάνεις πριν λίγα χρόνια που κοντώσουμε την κοκακόλα έτσι από τον αγώνα. Ω, Άγγελο, τι γίνεται. Καλά, ρε, πούσι. Πάρω το δικό. Καταγράφονται, βλέπουμε σπουδαία γεγονότα. Και εδώ βλέπουμε το Λιβέρι στο τηλέφωνο. Α, νομίζω το τηλέφωνο. Ό,τι να είναι. Και ναι, στο διαγωνισμό της Coca-Cola κέρδισα ένα καπάκι. Καλό καφέ. Doing. Παρόρθες. Ναι, γράφει ρε. Θεό. Ο Θεός δεν την κάμερα. Μπάσκετ ρε πάω παίξω. Έλα, εδώ είναι. Πού είσαι? Σκάντεψε. Το Σιμεωνίδιο. Η ψισταριά μπρώθηκε. Κολόφαρδε. Μάλλον εγώ είμαι κολόφαρδος. Ωραία. Σάφη, έχει ακόμα 7 λεπτά. Κόμμα μαλάκα πόσα λεφτά την πήρε. Γιατί κάνεις ακίνητο τότε? Κάθε βλέπει μπάλα. Ο Θεός. Δώσε, δώσε. Όχι ρε μαλάκα, είναι μπλούζα και φαίνεται. Το μπλε είναι το παπούτσι μου. Καλά. Πώς είναι μπλε, το κοιτάς μαλάκα. Τίποτα, σταματούσαμε. Γιατί? Α, κάψω κάτι κιλό ρε. Κάψω καμιά θερμίδα που φάγαμε. Δώσε. Τραβάς βίντεο τώρα. Ακόμα τραβάει ρε μαλάκα. Άντε, κάτε με καμία μαλακία να γελάσω. Μαλακία. Μαλακία έγινε τώρα με την πά.
Πάω στην τρελό να γελάσουμε. Τρελός με το γυαλί παίζει. Ποσέ. Παπά! Έχω παίξει στο στοίχημα το παιχνίδι. Παπά, παπά! Εδώ βλέπουμε το τρελό εν δράση. Δουλεύει στην Coca-Cola. Το χόμπι του είναι το ποδόσφαιρο. Εγώ χτύπησα μόνος μου. Τσακατεύτηκε εδώ, βλέπουμε ο Χαδιάς. Και τώρα πάμε σε αυτούς που αράζουν. Καφές με ρετσίνα. Καφές με ρετσίνα. Είπαμε είμαι ανώμαλος λίγη γιατί. Τι κοιτάζεις, καφές είναι είπαμε. Ομολόγα. Χοντρός Το γυαλί σε δείχνει χοντρό. Ποιο? Η κάμερα. Πες κάτι, πες κάτι. Κάτι. Πες κάτι. Κάτι είπαμε. Πες μια μαλακία. Μαλακία. Μία μαλακία. Αυτό είναι το αυτί σου. Δεν είναι καθαρό, μην το πει. Ω, μαλάκα, μπλε και να το απέξαμε. Μπλε ήτανε ρε. Να τους και ο Χαδιάς ο τρέντι. Έφαγες την μπάλα εδώ πάνω στον ώμο. Ναι, έχω μπλε. Ναι. Ναι. Στον νόμο. Σταμάτασε. Πάντα δούμε στον υπολογιστή. Εδώ. Κάτω. Εκεί. Πάντα δούμε στον υπολογιστή. Τι εδώ μπορούμε να δούμε. Μπορούμε. Ήρθε ο τρελός, κουρασμένος βλέπετε. Και του στόχους δεν μπλέει ο παππούς. Πάω να το πλύνω. Στα κίνη σου στάθη. Άκη ο ψυχάκιας. Κόβει τραβάσει. Θεό, δώσε λίγο να δούμε από την αρχή ρε. Άντε να το σταματήσω. Ναι, σταμάτα. Χόρτα. Του λέει κιόλας για να του στείλει. Σταμάτα.